Και συνεχίζουμε με. Τις τσέπες. Σίγουρα υπάρχουν εσωτερικές τσέπες που έχουμε μέσα τη φόδρα μας. Ναι. Αυτές είναι να βάλουμε το κινητό μας, το πορτοφόλι μας, κάποιες κάρτες, οτιδήποτε. Όπως υπάρχουν και εξωτερικές τσέπες. Καλή ώρα εδώ. Τώρα είναι μια αγγλική τσέπη που είναι double pocket, είναι φιλέτο. Και χρησιμοποιείται, μπορεί να μπει και η μία και οι δύο, αλλά είναι μόνο από τη μία μεριά που αυτή είναι η ticket pocket που λέμε, όπως εδώ πέρα. Έτσι. Και υπάρχουν και άλλα είδη δηλαδή. Υπάρχει ακριβώς το ίδιο με τα καπάκια, που είναι αυτό που φοράω, εγώ δεν ξέρω αν φαίνεται. Φαίνεται, Καπάκι ναι. μας, εδώ πέρα μπορεί να γίνει και με καπάκι είτε φιλέτο. Α, μάλιστα. Αντίστοιχα ακριβώς το ίδιο. Υπάρχει λίγο πιο σπορ, πιο χαλαρή έκδοση, είναι η εξωτερική μας τσέπη που βλέπουμε εδώ πέρα, που είναι κυκλική συνήθως και είναι γλιτζό. Να το δούμε, βλέπουμε εδώ πέρα. Εξωτερική τσέπη Εξωτερική και αυτή είναι το φιλέτο. δεν φαίνεται εδώ ραμμένη. Μπράβο, έτσι ακριβώς. Δεν βγαίνει εξωτερικά δηλαδή. Εσωτερικά είναι μόνο η τσέπη, δηλαδή μέσα έχει Ωραία. τον καβά που. Άρα 3 είδη πέτου, 3 είδη τσέπης Βασικής, μέχρι στιγμής. μπράβο. Ωραία.